Ωραίος ο καταράχτης σου, Αντρέα. Αλλά δεν βλέπω Σολομί να ανεβαίνουνε. Την επόμενη Κυριακή. Είμαστε στο δάσος. Όταν ο Λύκος δεν είναι εδώ. Τη γραφική Τριφωνιάτισσα. Και μας φώνευσε ένα κάγκελο. Και έχουμε εδώ πέρα απώλειες. Και τώρα θα βγάλει το σούπερ βαλιτσάκι του ο Νίκος. Του Sport Billy. Νομίζω δεν θα είναι από το βαλιτσάκι αυτό. Εργαλεία για να το συμμαζέψει κάπως. Για να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Θα λέμε σύντομα. Δεν πειράζει. Βλέπουμε εμείς. Να σε προβολείς. Αν είστε ουρανός σε μια φάση. Έλα, πατώνεις. Θες και βίντεο. Да. Μπορούμε να το ανεβάσουμε και το πάρω τηλέφωνο. Άμα πεις από το πέρα πίσω, έκανε φωνή. Παίρνα. Έλα, τώρα θα το στείλω στο Σάβενα, έλα. Όπα ρε. Καθόλου θεαματικός. Τι βέβαια.
Θα σηκώσω τα μπατζάκια μου και θα περάσω. Εσύ είσαι στα στεγνά εντωμεταξύ. Έλα σου πω, να γυρίσω πίσω, να πάω απέναντι. Γυρνάω πίσω, Όχι ρε. Μιας και βράχεις θα πάω απέναντι. Εκεί που είσαι τώρα. Εσείς, εγώ το καταφέρω ρε. Εγώ έκανα μαλακία, εγώ πέταγα από εκεί να περνούσα ή από εδώ. Έπρεπε να τσεκάρω. Είναι πιο καλά. Ναι, από εκεί είναι καλύτερα, έπρεπε να τσεκάρω. Απλά εσύ ότι είναι λίγο. Κοιτάξτε ένα μαλάκα. Κόντευα να πέσω στην παγίδα του. Από εδώ καθαρίζει λέει. Τώρα έλα πίσω. Έτοιμος. Έτοιμος. Λούλα. Κοίταξε, είναι από εδώ πρέπει να το πάμε αυτές τα κατευθείαν. Ναι. Ρεάτε πάνω από εδώ. Α, εδώ χάλασε πολύ ο τρόπος μαλάκα. Πάμε από πίσω, όπως ήρθαμε. Όχι. Α. Όπως βλέπετε κύριοι, εδώ πέρα έχουμε κάνει συνεργείο κανονικότατο. Έχουμε βγάλει παραφάγκο, ούτε σαν τα κάρτα δεν τα κάνουν αυτά τέτοια ώρα. Εντάξει, είναι δύο αρκούδες και 5 λύκοι, ένα κοπάδι λύκων και δύο αρκούδες εδώ από πίσω μας. Αν δεν κάνουμε γρήγορα θα μας την πέσουνε. Αλλά πιστεύω θα προλάβουμε να φύγουμε πριν μας την πέσουνε. Ξέχασα να πάρω και την καραμπίνα μαζί, δεν περίμενα να είχαμε τις περιπέτειες. Παναγιώτη, πριν το βάλεις και έκανε μια... Βγάλει τη σέλα από εκεί. Πού είναι η σέλα? Φέγγει εδώ. Φέξε εδώ να δω τι έχουμε εδώ. Τα εργαλεία. Εδώ να μην φύγω. Κλειστό. Παναγιώτη, άκου θα κάνεις. Βάλ' την Άκου, κλείσε καλά τις, κλείς τα όλα εδώ. Όχι, ρε, και το κλειδάκι το κρατάμε να το βάλεις σπίτι μετά. Βάλτε το στη τσάντα μέσα το Δεν βάλεις. είναι τίποτα. Ρε μάνα, κάτσε πάνω στον άνθρωπο να το τσεκάρεις όμως αυτό το μηχανάκι. Εγώ ακόμα τραβώ. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε έχουμε κολλήσει κάπου εδώ μεταξύ Μαριτσάκη προς Καλαμώνα σε κάτι απάτητα.
Εδώ πέρα ο Κινέζος έχει πάθει κάποιο θέμα εδώ. Θα βγάλουμε το παραφάγκο μπας και ξεκολλήσει. Γιατί αλλιώς μας βλέπουν να έρχεστε να μας φαίνεται κανένα σουβλάκι να τρώμε εδώ τη νύχτα. Τραβάω βίντεο, έλα, μην είσαι κότα. Ο Παναγιώτης χρειάζεται ψηλό παραφάγκο, μπούκος. Μην αφήνετε κάτσι σταθερά. Πάμε τώρα για καφέ. Πάμε. Να πούμε έτσι. Θέλει και ποτάκια μαλάκα γιατί...